Στο σημερινό βίντεο. Όπα, βασικά περίμενε. Τι κάνεις εδώ είναι το Winch Blocks κανάλι. Και θα μου πεις. Ρε Winch! Κι άλλο κανάλι, Αλέξης, έχει 75 κανάλια. Δεν μπορούμε άλλο. Όχι, εντάξει, άκου να δεις. Θέλω να κάνω πολλά παιχνίδια. Θέλω να κάνω πολλά πράγματα. Και να τα έχω όλα μαζεμένα σε ένα κανάλι μου προκαλεί άγχος. Ask how you are, and you just have to say you're fine, and you're not really fine. Και δεν θέλω να είναι ένας. Αχταρμάς. Οπότε εδώ στο Winch Blocks κανάλι θα παίζουμε ό,τι έχει το Roblox. Οτιδήποτε έχει και έχει πολλά παιχνίδια όπως βλέπεις. Οπότε θα παίξουμε ό,τι σας αρέσει και ό,τι αρέσει και σε μένα. Γι' αυτό γράψτε σχόλια. Τι παιχνίδια πάμε να παίξουμε. Αυτό σημαίνει ότι στο main κανάλι θα φέρουμε πάλι πολλά ωραία παιχνίδια που έχουμε παίξει στο παρελθόν. Θα έχει ρομπλοξάκι. Αλλά κυρίως τις καλές ιδέες και τα challenges. Για τώρα όμως πάμε να παίξουμε Survive the Lava. Γιατί πρέπει να πάρω Spina Brain, εντάξει. Όχι public server, ρε. Θα με κλέψουνε, ρε. Αυτό εδώ λοιπόν. Περίμενε. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το παιχνίδι του Κέιλους. Το Survive the Lava, αυτό είμαι εγώ. Έχω το ένα μάτι που φωσφορίζει φωτίτσες. Είναι mauve. Τι γίνεται εδώ, ρε. Αρχικά είναι πολύ ωραίο. Είναι καλό φτιαγμένο, μου αρέσει εδώ. Δες εδώ πόσο όμορφα είναι τα πράγματα. Δασάκια, αυτό το φεγγάτι τι κάνει εδώ, ρε. Moon starts in 16 λεπτά. Ωραία, α, κάτσε, έχει λάβα, ρε. Πρέπει εγώ να ανέβαινε πάνω στη λάβα. Overflow secret area. Α, και έχει περιοχές. Θα πάρω το τρίπι τρόπι μου για αρχή, το οποίο δίνει $5 ένα second και θα πάω πίσω. Place it on your plot. Αυτή είναι η βάση μου. Έχω 16 speed, είμαι πάρα πολύ αργός. Ορίστε, θα σε τοποθέσω κάτω και έχουμε $5. Και θα κάνω και level up. Ξέρεις ότι αυτό δεν μ' άρεσε εμένα. Θέλω πολλά λεφτά. Αυτό θα πάρει πάρα πολύ ώρα. Ωραία, σκάμε λίγα level up το brain note μας, τον τρίπι τρόπι. Δες πως μας κοιτάει. Δες εδώ πέρα λίγο. Σαν αράχνη γαρίδα είναι. Παρ' όλα αυτά, φέρε εδώ λίγα levels να πάρουμε λίγο χρηματάκι και τώρα δίνει $30 ένα second. Φυσικά έχουμε εδώ πέρα Rebirth, το οποίο θα χρειαστούμε στο μέλλον, αλλά κάπου έχουμε Upgrade Shop. Αυτό θέλω. Χρειαζόμαστε ταχύτητα και άλμα. Και εγώ πρέπει να σώσω όλα τα καημένα brain note από την λάβα την οποία έρχεται. Α, κάνεις jump πιο ψηλά άμα κάνεις rebirth. Για να κάνεις rebirth θέλεις ταχύτητα. Οπότε, ναι. Και έχει και μια σκάλα η οποία μάλλον σε βοηθάει να κάνεις κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορώ να κάνω ακόμα εγώ. Ας πάμε λίγα λεφτά για αρχή. Ας κάνουμε λίγο level από τον τρίπι τρόπι μας. Μας δίνει λεφτά παραπάνω, λίγα λεφτάκια. Αλλά ναι, ένας τρίπης τρόπης δεν θα μας βγάλει και πάρα πολύ λεφτά. Οπότε χρειαζόμαστε παραπάνω brain note. Γι' αυτό θέλω λίγο ταχύτητα. Είμαι η ταχύτητα. Είμαι ο κεραυνός McQueen. Αυτό θέλει Robux. Δεν έχω Robux, ρε μάγκα μου. 50. Αυτό δίνει 50. Μπονέκα μπαλαμπού. Τον παίρνω. Τον πήρα, τρέχω πίσω. Τρέχα, πριν τη λάβα. Ωραία. Τώρα αυτό είναι καλό. Και πέρα είναι και αυτό επίσης το οποίο χρειάζεται για να κάνω rebirth. Τώρα αυτό, άμα τον κάνω level up αυτόν, θα μου δίνει πολλά παραπάνω λεφτά. Σωστά. $120 ένα second. Θα γίνω pro player. Εδώ. Και ξαφνικά δίνει $373 ένα second. Κάνε λίγο μα level up. Βέβαια, ακόμα είμαστε στην περιοχή που είναι μόνο τα common. Βλέπετε ότι μέχρι πόσο μακριά πάει το Survive the Lava για Spina Brain Note. Πρέπει να πάρουμε Spina Brain Note, ok. Αντίπαλοι και καλό η Ένωση. Πάνος Ντέν, Mr. Duon, Κωνσταντίνα, Τζαβού, Αλεκούν και Φράγκι Πας σε μια ταινία δράσης, περιπέτειας, αγωνίας, πολύ τρόμου αλλά και πολύ γέλιου. Μπρο, τι έκανες? Από 27 Φεβρουαρίου στους κινηματογράφους σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βόλο, Λάρισα, Κύπρο και Πάτρα. Κλείσει το εισιτήριό σου με το πρώτο link στην περιγραφή. Α, και πού σε όλες τις προβολές της ταινίας, σε όλες τις πόλεις, εγώ, ο Πάνος, ο Mr. Duon, ο Τζαβού, ο Αλεκούν και ο Φράγκι Πας θα είμαστε εκεί για να βγάλουμε φωτογραφίες και να γνωριστούμε από κοντά. Βέβαια, για να γίνει αυτό θέλουμε πολύ ταχύτητα και πολύ άλμα. Φέρε εδώ πραγματάκια. Τρέχω λίγο πιο γρήγορα, το νιώθω. Αλλά θέλουμε 41 σπίτια να κάνουμε το πρώτο μας rebirth και να πάρουμε συν 3 jump. Οπότε περίμενε. Θέλουμε πρώτα ταχύτητα. Υπάρχει φυσικά και στο shop. Υπάρχουν secret lucky block, celestial lucky block, τα οποία δεν είναι έτσι πολύ σπάνια πράγματα. Υπάρχουν και τα starter pack φυσικά και αντικείμενα τα οποία παίρνει για να σε βοηθήσουν στην αρχή του game. Ξέρεις κάτι, δεν θα πάρω κάτι ακόμα. Θα περιμένω να δω τι μπορώ να καταφέρω χωρίς λεφτά. Και χωρίς να κλέψω. Φέρε εδώ πραγματάκια. Speed. Τώρα τρέχουμε λίγο γρήγορα. Τώρα κάτι γίνεται. Πέρα εδώ κάνει αυτό level up. Να πάρει να δίνει λεφτά. Δώσε λεφτάκια. Ωραία. 1,5 ένα second. Καλά είναι. Νομίζω είναι αρκετά καλά. Θέλουμε σύνολο 41 speed. Νομίζω πρέπει να πάρουμε ένα ακόμα brain note. Αυτό εκεί είναι κόκκινο. Κάτσε. Αλλά δίνει μόνο 4 ένα second. Αυτό δίνει 50. Περίμενε. Λάβα. Ωραία. Ας κάτσουμε εδώ που είμαστε ασφαλείς. Πυρ παταπίμ. Βγήκε Celestial. Το οποίο είναι εκεί κάτω. Δεν φτάνω εκεί κάτω ούτε με αίτηση, ρε. Και έχει φυσικά και index. Τα οποία είναι Blood Moon, Emerald και πάλι λέω. Κάτσε, αυτό εδώ είναι καλό. Diamond. Μπανανίνα. Μπανανίτα, ντολφινίτα. Λάβα. Κάτσε εδώ, δεν πάω να κάνω teleport. Για να κάνεις teleport στη βάση σου είναι 19 Robux. Ρε, μας πάρουν τα λεφτά, θα μείνω άφραγκος, ρε. Δες την τσέπη μου. Έχει αδειάσει, είμαστε άφρακοι. Αυτό θα δίνει καλό πράγμα. 500 second και είναι και rare, είναι και diamond. Παίρνουμε μπρος, παίρνουμε μπρος. Ωραία, ας το κάτω και το κάνουμε level up. Full level up. Να πάρει λεφτά, βγάλε χρήμα. Και βγάζει 7.000 το second. Τώρα μιλάω στα μάγκα μου. Παίρνει το χρήμα, να πέφτει το χρήμα, να ρέει. Ωραία, πάμε να κάνουμε λίγο level up το speed μας για να κάνουμε rebirth. Θέλω αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Και θέλουμε Bonnekan μπαλαμπού. Και νομίζω είμαστε έτοιμοι για το πρώτο μας rebirth.
Το κάναμε και έχουμε συν 3 jump αντί για 1. Βέβαια τώρα δεν έχουμε τον Bonnekan Μπαλαμπού. Αλλά. Έχουμε την Μπανανία Ντολφινίτα. Ωραία, θέλω λίγο speed. Δεν τρέχω σαν τη γιαγιά μου, τρέχω ρε. Ρε! Είναι κρεμιστικό αυτό. Ωραία, speed. Τώρα μιλά σωστά. Τώρα είμαστε γρήγοροι πάλι. Είμαστε αρκετά γρήγοροι, οκ. Βάλα αυτά εδώ. Θέλουμε λεφτάκια. Δίνει 27.000 το σηκώνει. Είναι μια χαρά για αρχή, εντάξει. Είναι μια χαρά. Φέρε και λίγο ταχύτητα παραπάνω. Και πάμε να πάρουμε ένα καλό brain τώρα. Κάτι το οποίο είναι πάνω από rare. Πάνω από epic. Δεν ξέρω πώ θα μπορέσουμε να κάνουμε, αλλά θέλουμε σίγουρα κάτι καλό. Βέβαια βλέπω εκεί πέρα ότι η λάβα είναι πιο ψηλή στα επόμενα level. Σωστά. Και κάτσε λίγο. Εδώ η λάβα είναι πιο ψηλή από στα αυτά τα level. Είμαστε στα epic. Εδώ πρέπει να είμαι πρώτα εδώ και μετά εδώ. Οκ. Αβοκαντίνη, αντιλοπίνη, gold. Τι κοιτάξει αχούρ, θέλω κάτι καλύτερο. Λοιπόν, αυτό τι είναι ένα πλοίο εκεί πέρα στο τέλο. Τι έχει κάνει εδώ άλλο ρε, ο Κέιλους. Και εδώ είμαστε στα legendary. Τζιράφα Σελέστε. 7.000 το second και είναι χρυσή. Την τζίμπησα μάγκες και έχω φύγει τρέχοντας. Κοιτάξτε, για πρώτη φορά του game νομίζω κάτι γίνεται. Καλό είναι. Βέβαια, με ξέρετε, εμένα σε ό,τι έχω παίξει στο στυλ Brandon, στο σκέπτε του Tsunami, ξέρω ότι θέλουμε τα καλύτερα. Οπότε δεν θα αργήσω πάρα πολύ μέχρι να βρω και τα secret και αυτά. Φτάσαμε τα εκατομμύρια και ήρθε η ώρα να κάνουμε level up. Δώσε. Έχω ήδη 3 εκατομμύρια. Ωπα ρε. 300.000 second. Μόλις πάμε πολύ καλά. Τρίπη τώρα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την βοήθειά σου σαν αρχικό Brandon. Δεν βοήθησε πάρα πολύ πλέον. Οπότε πρέπει να σε πουλήσω. Δες πως μας κοιτάει. Δες εδώ πέρα λίγο. Θέλω επίσης να πάρω extra speed. Και θέλουμε και για rebirth ένα κάκτο χιποποτάμο. Λιριλί, λαριλά, όχι. Κάπου νάτος, όχι, κάτσε. Ναι, νάτος, εδώ είναι. Ωραία, παίρνω εσένα και γυρνάω πίσω. Όχι, περίμενε. Α, δεν λέει να πεθάνουμε. Εδώ, όπως και στο σκέπτε του Tsunami, έχουμε και τα Celestial Brain. Οπότε δεν έχουμε μόνο Secret, έχουμε Celestial. Α, εδώ τα καλύτερα τα Godly. Οκ. Rebirth! Έφυγες! Έχουμε 6 jump. Τώρα πετάμε πιο ψηλά. Βέβαια θέλω πάλι speed εννοείται γιατί είμαι πάρα πολύ αργός τώρα. Βάλε εδώ. Και πάμε να κάνουμε level up λίγο τα καλά μας brain rot. Εδώ και 1,2 εκατομμύρια το second από ένα τζιράφα Celeste. Τώρα μιλάς σωστά, μάγκα μου. Είμαι η ταχύτητα. 13 εκατομμύρια, τι λες ρε. Ωπα ρε. Εδώ ο φίλος μας ο Κέλλος το έχει βάλει πολύ ακριβό πλάκα. Και καλά κάνει, να σου πω κάτι. Μην το κάνεις εύκολα. Ήρθε η ώρα νομίζω να προσπαθήσω να πάρω κάτι πάνω από Legendary. Κάτι σε Secret, σε. Δεν ξέρω τι είναι το επόμενο, δεν θυμάμαι. Αλλά κάτι καλό. Lava is Rising, οκ, ανέβα εδώ. Οκ, μια χαρά είμαστε. Overflow in Celestial Area. Σε προειδοποιεί ότι έχει σε κάποιες περιοχές κάνει. Τα πλημμυρίζει όλα η λάβα και δες μέχρι που πάει. Δες που πήγε, ρε. Οπότε άμα είσαι πέρα απλά πεθαίνεις. Δεν έχει τίποτα άλλο, απλά πεθαίνεις. Καλό είναι να προσέχουμε να μην πάμε σε overflow περιοχή γιατί θα πεθάνουμε. Είμαστε σε Mythic Area. Οκ, βλέπω κάποια ωραία brain rot. Δεν μπορώ να ανέβω εδώ πάνω, μάγκες με τίποτα. Εδώ όμως μπορώ να ανέβω. Και πήραμε Bizonte Jupiter. Το οποίο δεν πήραμε γιατί το έχασα. Σκατά. Εκεί τι είναι αυτό, περίμενε. Τραλαλέρο τραλαλά. Ωραία, ας το πάρουμε. Βλέπω εκεί και ένα άλλο ωραίο που είναι και κάτι είναι blood. Τι είναι αυτό. Έχει και mutation αυτό. Αυτό θα το πάρω. Τραλαλέρο το οποίο είναι Blood Moon. Οκ, και έχει και κάτι άλλο. Los Talpitos. Βέβαια, ακόμα δεν μπορώ να κουβαλήσω παραπάνω από ένα. Μπορώ να κουβαλήσω μόνο ένα. Ίσως πρέπει να κάνουμε level up το κάρι μας. Το πόσα μπορούμε να κουβαλήσουμε. Είναι η επόμενη αναβάθμιση που θα κάνω, να ξέρετε. Στόχος στο σημερινό βίντεο είναι να δω αν μπορώ να φτάσω το 1 billion σε χρήματα. Και νομίζω ξεκινάμε πολύ δυνατά, έτσι. Δεν έχω πάρει VIP, δεν έχω πάρει κανένα starter pack. Δεν έχω πάρει τίποτα, εντάξει. Πρωτού πες οτιδήποτε, δεν έχω πάρει τίποτα απολύτως. Κάτσε να γυρίσουμε πίσω με τον τραλαλάκι μας. Τραλαλέρος τραλαλάς. Και όπως φαίνεται, για να πας στα secret πρέπει να έχεις πάρα πολύ μεγάλο jump και speed. Γιατί πρέπει να πετύχεις από τη μία πέτρα στην άλλη. Δεν μπορώ απλά να περπατήσεις στο secret. Θα ήταν πάρα πολύ εύκολο τότε. Οπότε το έχει σκεφτεί καλά εδώ ο Κέιλους. Τραλαλέρο τραλαλά. Σέσωσα από τη λάβα και είσαι πλέον δικός μου. Ωραία. Ο Diamond Bananitos μπορεί να φύγει. Δεν σε χρειαζόμαστε πλέον Bananita. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την δουλειά σου. Μας βοήθησε πάρα πολύ να φτάσουμε εδώ που είμαστε σήμερα. Αλλά πλέον είσαι άχρηστος. Ας κάνουμε level up. 225 εκατομμύρια. Τι λες ρε. Το πρώτο Mythic, λοιπόν, το κουμπώνω. Δες εδώ. 1,5, 1,9, 2,3, 2,9. Πού θα φτάσει καν. Οκ. 14 εκατομμύρια το second. Ακραίο. Και μπορούμε να κάνουμε level up και τη βάση μας. Α! Κάνουμε level up και το base! Έχουμε δεύτερο όροφο πλέον. Και δίνει 22 εκατομμύρια το second. Ωραία. Θέλουμε για rebirth μπαλερίνα καπουτσίνα. Η οποία μπαλερίνα τώρα σε ποια περιοχή είναι. Στα legendary πρέπει να είναι αυτή. Νομίζω στα legendary πρέπει να είναι η μπαλερίνα καπουτσίνα. Μπαλερίνα, θες να μου πεις λίγο που είσαι για να έρθω να σε σώσω από τη λάβα και να κάνουμε το rebirth. Ξέρεις πώς μπορώ να δω από εδώ να δω που είναι. Ναι, είναι legendary. Οκ, είναι legendary. Να τη βρήκα. Εδώ είσαι. Ω, είναι δύσκολη. Όχι. Παραλίγο. Είναι σε. Α, την πήρα. Οκ. Ήταν σε δύσκολο κομμάτι. Ήταν πολύ μικρή κοινή πέτρα. Παρ' όλα αυτά. Δεν σφάτσα, ρε. Αυτό εδώ που με κοιτάει είναι βγαλμένο από τους εφιάλτες μου απευθείας. Έλα, μπαλερίνα! Πάμε σπίτι, να σε σώσω. Ω, λάβα, περίμενε. Πρόλαβα. Μπαλερίνα μου, είσαι έτοιμη. Ώρα για τρίτο rebirth. Πάει μπαλερίνα, βγάλαμε και τα λεφτά μας. Αλλά έχουμε 9 jump multiplier. Και 2 billion! Βγάλαμε τα 2 billion τόσο εύκολα. Δεν το περίμενα. Ας κάνουμε λίγο upgrade σε speed γιατί πάω σαν γιαγιά με καροτσάκι. Οπότε
Δώσε λίγο ταχύτητα, πάμε, δώσε μου λίγο ταχύτητα. Ξέρεις, να είμαστε λίγο η ταχύτητα. Ω, Celestial. Θέλω πάρα πολύ να έχω Celestial τώρα. Ίσως είναι το επόμενο πράγμα που πρέπει να πάρουμε. Celestial. 85 εκατομμύρια το second. Θα κάνουμε attempt για secret και για Celestial. Οκ, έφυγα ευθεία. Πάμε απλά ευθεία να σώσουμε από τη λάβα το πρώτο μας secret. Το οποίο θα δίνει πολλά λεφτά, φίλε. Σαλαμίνο πιγκουίνο, το σαλάμι τι κάνει μπροστά μου, ρε. Ρε ο σαλάμις. Ωραία, πάμε εδώ. Mythic, οκ. Εκείνη τα secret. Θέλουμε πολύ jump για τα secret, μάλλον. Όχι, δεν θα πεθάνω. Όχι! Ναι, θέλουμε κι άλλο jump. Οπότε θέλω κι άλλα rebirth. Κοκοφάντο ελεφάντο. Ξέρεις τι, αφήνω οτιδήποτε άλλο. Δεν είμαι έτοιμος για να πάρω secret ή celestial. Θέλουμε κι άλλο jump. Και το jump το κερδίζεις μόνο από τα rebirth. Θέλουμε. Ίσως να χρειαστούμε παραπάνω mythic brainrot. Ίσως κάποιο secret. Και πολλά rebirth. Ο κουκοφάντας ελεφάντακης που μπορεί να είναι τώρα. Οκ. Ναι, λέω OK και ψάφισα μόνος μου. Secret Brain has been given the Moon Glow trait. Εωρούμε. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ να πάω και να πάρω secret. Δεν πάω να πάρω secret, θέλω repair για το secret. Τι λες, θέλω repair για το secret. Οκ, άμα θέλω repair για το secret λοιπόν, πρέπει να βρω τον κοκοφάντο ελεφάντο. Πού είναι αυτός τώρα, κάτσε. Index. Κοκοφάντο ελεφάντο. Είναι έτσι. Οπότε ο κοκοφάντος ελεφάντος πού είναι? Moon Glow Trade. Τι είναι αυτό εκεί? Πόσα λεφτά δίνει αυτό βασικά? Περίμενε. 7,5 χιλιάρικα. Οκ. Κάτσε όμως. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Πρέπει να βρούμε πρέπει να βρούμε τον κοκοφάντο για να πάρουμε rebirth. Ρε, πού είναι ο κοκοφάντο? Δεν με τρολάρει τελείως. Ο κοκοφάντο ελεφάντο λοιπόν είναι mythic. Μου λύθηκε απορία. Πάμε στα mythic καπάκια. Mythic area. Κάπου εδώ θα πρέπει να σπονάρει. Αυτό είναι. Δεν το ξέρω ότι χρειαζόμαστε ένα ακόμα rebirth για να πάρουμε secret, φίλε. Αυτό κι αν είναι ακραίο. Τώρα όμως που έχω κοκοφάντο ελεφάντο και σε λίγο που θα κάνω το rebirth θα πάμε να πάρουμε secret. Και δεν μας σταματάει τίποτα. Και πρέπει να το κάνω τώρα που έχουμε και το Celestial, όχι το Celestial λοιπόν, το Moon Effect, το Moon Event, πώς λέγεται. Rebirth! Έφυγες. Level up εσένα. Θα πάρουμε full ταχύτητα. Πάμε καπάκια για Celestial. Ή για ό,τι μπορέσω, δεν ξέρω. Ωραία, έχουμε πολύ ταχύτητα τώρα. Είμαστε. Αρκετά γρήγορα θα έλεγα. Λες να πάρουμε το πρώτο μας Celestial στο βίντεο αυτό σήμερα? Ψάφισα. Ωραία. Celestial πήρε και Moon Glow. Μπρο, τι λες? Το Celestial πήρε Moon Glow Effect. Όχι! Περίμενα, άμα πάρουμε Celestial με Moon Glow Trait, αυτό θα είναι επικό. Πάμε εδώ, σιγά σιγά. Πάμε μετά εδώ. Οκ, περίμενε. Να το. Θέλω 5 ακόμα rebirths για να πάρω Celestial. Δες τι έχω μπροστά μου. Αυτό που έκανε ο Κέιλους ήταν πανέξυπνο. Γιατί πολύ απλά. Περίμενε, πόσα δίνει αυτό τώρα? Στα 50 μου κάνει. Ήταν πανέξυπνο γιατί σου λέει, ρε φίλε, άμα μπορεί να πας όλοι μας μπορούμε να πάρουμε Celestial, τι σημασία έχει το game? Θα το τελειώσουμε όλοι στο πρώτο λεπτό. Ενώ έτσι πρέπει να παίξει το game. Ο Job Σαχούρ, έλα ρε Job. Και εδώ σε βρίσκω, τι έγινε? Χρόνια και ζαμάνια, ρε μάγκα. Έχουμε τα πούμε πολύ καιρό. Τρέχα τον άνεμο. Ωραία. Είναι δικό μου. Το πρώτο μας secret. 2,2 million. Το οποίο άμα το κάνω level up τώρα τελείωσε. Θα βγάλει πολύ χρήμα. Και θέλουμε καράμα για να κάνουμε το επόμενο rebirth. Οκ, περίμενε. Slow mode λίγο. Εσένα τώρα Τζιράφα Celeste νομίζω δεν σε χρειάζομαι πλέον. 32, 40, 51, 930 εκατομμύρια ένα second. Δώσε μου ένα λεπτάκι. 1,1 billion. Ο γκαράμα θα είναι μάλλον mythic. Οκ. Θέλουμε έναν γκαράμα για το μόνο rebirth μας. Κι άλλο δεν σε level up. 1,4 billion. Level 30. Αναρωτιέμαι τι level να πάνε τα brain εδώ. Ξέρω ότι στο σκέφτεται του να πάνε μέχρι level 200 πλέον. Πού μπορεί να είναι ο γκάραμα, πού μπορεί να σπονάρει γκάραμα? Πρέπει να είναι τυχερός μάλλον, Βέβαια, νότος. Πού είσαι ρε γκάραμα, τι γίνεται, σε ψάχναμε για ένα rebirth. Τώρα που το θυμήθηκα, πρέπει να πάρουμε και level up το κάρι μας. Να κουβαλάμε παραπάνω brain ταυτόχρονα. Γκάραμα, είσαι έτοιμος? Ωραία, και θέλουμε και πόσο speed? 116 το οποίο έχουμε. Και πολύ απλά πατάμε rebirth. Και είμαστε στο rebirth νούμερο 4, δεν ξέρω καν. Πάρε το speed, φέρε συν 10, φέρε τα όλα. Για επόμενο rebirth χρειαζόμαστε ουντίν. Οκ. Και να πάρουμε κιόλας που είναι. Εδώ είσαι, carry shop. Να μπορούμε να κουβαλάμε μαζί παραπάνω από ένα. Ας πούμε 2 ή 3 ή 4. Μέχρι 4 μπορώ, γιατί αλλιώς δεν έχω λεφτά. Μου τελείωσε τα λεφτά. Μας μένουν ακόμα 3 rebirth για να μπορούμε να πάρουμε και celestial. Υπάρχει έτσι ποτέ να σπονάρει κάτι godly, ας πούμε. Μαντούγκ και 700 χιλιάρικα. Τι λες, ρε? Φέρε το εδώ. Ισχά. Εδώ που αιωρούμαστε, μια χαρά. Ωραία. Ας τα βάλουμε εδώ πέρα και ας τα κάνουμε και level up. Εδώ, σπάμα ρε το level 33. Και εδώ και σένα μαζί. Τώρα εδώ μου τραλαλά, ήσουν πάρα πολύ χρήσιμος τραλαλάκια μου, αλλά δεν μου κάνεις πλέον γιατί έχουν έρθει τα secret στο παιχνίδι. Οπότε ξέρεις τώρα τι level up να κάνουμε. Εδώ εσένα. 4,1 billion. Θέλω ακόμα ουντίν. Ο οποίος ουντίν, πού τον είχα δει ότι βγαίνει. Και αυτός μύθηκε είναι. Θέλουμε και αυτόν. Σε άλλα 2 rebirth νομίζω για να μπορούμε να πάρουμε celestial. Ιλπλούτο ελεφάντο. Τι είναι αυτό, ρε? Θες πως είναι, δες μάπα, ρε. Εγώ φοβήθηκα, μάγκες, να ξέρετε. Lava Rising, οκ. Υποθέτω πως μέχρι να βγει
Α, να το βγήκε, ρε. Με το που το είπα, ωραία. Έλα εδώ, Τιντίν. Πάμε σπίτι. Θα σε σώσω από τη λάβα, μην αγχώνεσαι. Εδώ είσαι και κάνουμε το ριμπερθάκι μας. Μάγκες, το ριμπερ θέλει λεφτά ξαφνικά πολλά. Λαβάκα Σατούρνο Σατουρνίτα. Οκ, και αυτό το έχουμε. Αυτό είναι σίγουρα στο Mythic. Σου πάμε και λίγα λεφτάκια. Δες εδώ, τι άλμα θα κάνω, ρε. Και όλα αυτά επειδή έχει το Moon Event. Έχει Diamond Los Traleritos. Οι οποίοι δεν δίνουν και κάτι τρελό. Βέβαια αυτό εκεί όμως τι δίνει εδώ. Τι είναι αυτό. Κάτσε, αυτό είναι λαβά. Ήταν λαβάκα, περίμενε. Είναι secret το λαβάκα. Να το πάλι βγήκε. Celestial has spawned. Περίμενε, πόσα θέλουμε για Celestial. Πρέπει να ξέρω πόσα θέλω για Celestial. Πόσα Rebirth χρειάζομαι. Ακόμα 3 Rebirth! What? Μάνα μου, δεν βγαίνουμε. Θα μείνω άφραγκος. Θα μείνω στον δρόμο. Θα μείνω αστέγος για καλό. Και πήρε και Moon Glow Trade, ρε φίλε. Δηλαδή, πόσο άτυχος είμαι. Ξέρεις όμως ότι και εσύ μπορείς να μπεις στο shop.gr και να πάρεις το νέο merch Roblox. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι τρομερό και έχει φύγει σχεδόν sold out. Έχει ένα πάρα πολύ ρωσίρι με τα γαμμένα συμπρένο και εμένα στη μέση που προσπαθώ να μαζέψω. Οπότε μπες, πρώτον συμπεραφή, αγόρασέ το, παρήγγειλέ το και 3 μέρες στην σπίτι σου. Και έτσι όχι απλά θυμάσαι από μένα στο Roblox το οποίο παίζουμε εδώ όλοι μαζί, αλλά με στηρίζεις κιόλας πάρα πολύ. Νομίζω πως το έχει κάνει δύσκολο το game, το Κέιλος επίτηδες. Και καλά κάνει. Ωραία, έχουμε φτάσει στο Trillion. 166 speed για να πάρουμε τέτοιο. Και θέλουμε αυτό και άλλα 2 rebirth. Ξέρετε κάτι, οπότε λέω να κάνουμε level up τα brain note μας, γιατί θέλουμε λεφτά. Θέλουμε ό,τι secret υπάρχει. Θα πάρω 70 secret μαζί μου, ρε. Πάλι Λασβακίτας, το τσιμπάω. Δεν πήγε καλά, ναι. Όταν δεν έχει το φεγγάρι, φίλε, κινείσαι με πολύ πιο μεγάλη ταχύτητα. Οπότε δεν ελέγχεται τόσο εύκολα, να ξέρετε. Μπρο, κουτούλησα στην πέτρα και πέθανα. Ωραία, το σαχούρ πάλι εδώ δεν μου κάνει. Πάμε πιο μακριά, εδώ είσαι. Ωραία, θα κάτσω λίγο εδώ να βγει κάτι καινούργιο, κάτι πιο ωραίο. Κάτι που δίνει ίσως παραπάνω λεφτά. Θέλουμε γκάφ. Θέλουμε money, θέλουμε λεφτάκιας. Βγήκε Celestial. Εδώ όμως, Gorilla Watermelon Drillo Secret, 1 εκατομμύριο gold. Έφυγα. Σώζουμε το σπάνιο Brainrot από τη λάβα για τα λεφτά. Για τα λεφτά τα κάνεις όλα. Βάρα εδώ, βάρα. Full. Ό,τι πόσο πάει, ρε, δεν ξέρω. Ό,τι λεφτά έχω, θα τα ρίξω πάνω σου. 23 billion το second. Μου κάνει. Θέλετε λεφτά, μάγκες. Θέλουμε λεφτά. Θέλουμε το χρήμα. Πρέπει να ρέει το χρήματάκης. Επίσης, πολλά 3 εκατομμύρια για εδώ πέρα. Οπότε ας κάνουμε, άμα είναι σιγά-σιγά 1-1, 149. Δεν βγάζουμε λεφτά, θέλουμε κι άλλα. Θέλω κι άλλα Brainrot, δεν γίνεται. 152. Πλησιάζουμε με αργά βηματάκια. Οκ, με αργά, σιγά-σιγά. Πολλά secret. Ένα job. Αυτές οι πέτρες δεν είναι πέτρες. Εντάξει, αυτές οι πέτρες είναι τραμπολίνο, ρε φίλε. Δηλαδή πάω κουτουλάω και δεν να σπάω στα μούτρα μου. Απλά χοροπηδάω από την απέναντι, ρε. Δηλαδή τι φάση. Los Planitos. Θα σας πάρω, σας αγοράζω. Δεν μου φτάνει ένα secret. Θέλω κι άλλα secret. Overflow secret area. Όχι. Τη γλίτωσα πάρα πολύ οριακά. Εδώ είσαι. Βγάλε όταν πάντα όλα, βγάλε full χρήμα. Αυτός εδώ δίνει τα πολλά. Ο χρυσός Gorillas Watermelon Drillas. Ξέρετε κάτι, σώσαμε 5 πολύ καλά secret brain σε αυτό το βίντεο και νομίζω πως θα το αφήσω εδώ πέρα. Θα σώσουμε το Celestial σε επόμενο βίντεο, αν φυσικά θέλετε. Αν κάνετε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο Witchblocks κανάλι, άμα θέλετε περισσότερο Robloxiανή μου, οπότε αυτά. Ναι, κάντε εγγραφή. Bye!